Πίζα ρε μαλάκα. Πίζα, έλα. Πίζα. Πίζα ρε μαλάκα. Όχι. Πίζα. Πίζα. Πίζα ρε μαλάκα. Πίζα. Δεν απαντήσεις, πίζα, έλα. Πίζα ρε μαλάκα, ηλίθιε. Πίζα τώρα σταμάτησε, έλα, πίζα γρήγορα. Πίζα ρε μαλάκα, δεν είναι. Έλα, είναι λέξεις. Πίζα ρε μαλάκα, νερό είναι. Νερό είναι ρε μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα, ναι ή όχι. Πίζα. Πίζα ρε μαλάκα. Φεύγει. Τι είναι ακόμα, Άλεξ, πίζα που του πάει στα σπίτια και πάρεις άντσαγε, πίζα. Du ξέρεις να πάρεις άντσαγε τέτοιο φεσμοτσοπλίο, 4.000 € που τους έχεις παραπλέξει. Πίζα ρε μαλάκα, για να αποδέω. Πάνε! Άντε ρε μαλάκα. Σταμάτα, μην μιλάω. Σκέψου το πολύ φεύγει. Φεύγει, εκεί σταμάτησε, έχεις κλικ μαλάκα, πάνε. Έλα, πάνε Άλεξ, δεν σταματήσεις. Μη φοβάσαι, πίζα. Δεν έχεις το μέσα. Πίζα. Ναι, έτσι θα πίζα ρε μαλάκα. Μη είσαι χαζός. Πίζα βγάλει το ρε μαλάκα. Πώς μπορούμε να πάμε απέναντι. Δεν μπορείς καθόλου. Από εκεί και μετά από εκεί μόνο, έλα πάνε. Δεν μπορείς καθόλου. Είναι τα γκάρφος. Ως τα γόνατα σου πάει, σήκω στον πατελόν και περπάτα. Ναι. Βάλ' τα παπούτσια, φέρτε εδώ. Φέρτε, έλα. Μαλάκα τώρα που σταμάτησε. Έλα κάτω εδώ, βγάλε τα παπούτσια. Θα περνάω τους άντε μπες. Κάνε γρήγορα. Πίδα, κάνε φλούψη μέσα. Πίδα ρε μαλάκα, όλα τα... Θα σε ρίξω άμα δεν είναι. Θα σε ρίξω όλα με τα πόδια μου. Έλα. Πες τα παπούτσια. Έλα, πες. Μπες ρε μαλάκα, νερό είναι νερό. Δεν παίρνω μαλάκα. Μπες, Άλεξ, το ποδήλατό σου μην κάνεις μαλακίες. Έλα, νερό είναι, έλα. Όπως το χειμώνα. Για σου πει, πες τι έκανες μπάνιο. Μαλάκα, δεν είναι βαθύ, μπες. Μπες ρε μαλάκα. Πίσω, γι' αυτό σου λέω μπες. Μαλάκα, πού είναι. Πίσω ρε μαλάκα. Μαλάκα, πού είναι. Γιατί έκανε τριγύρω μαλάκα. Τώρα που έξω και τα γυρνάει μαλάκα. Έλα, Indiana Jones, έλα. Indiana Jones, live. Θα κέρδισε. Πάρ' την πολυκάει. Το πετάξω την κοσή σου μέσα. Δεν παχτός. Είσαι τερουρίστας. Πέστη. Έλα ρε πάει, στο γνώση. Μην μου πεις μπήκες με το πορτοφόλι. Τι είσαι μες στο πορτοφόλι. Τι να κάτε. Πώς αυτό. Άλεξ, πάμε στη γέφυρα, έλα γρήγορα, πάμε.